θα γίνει. Πρέπει να φύγουμε για να κάνουμε. Έτσι δεν είναι ρε φίλε μου. Όχι μόνο κερδίζουμε, πρέπει να φύγουμε. Σου λένε πού θα πάμε. Κάμε μέσα στο πεταλούδα, εκεί δουλεύει. Εκεί πρέπει να μπει. Αλλά το νήτρο δεν είναι από την μπουκάλα αυτή έψαχνε, έτσι είναι το νήτρο. Τι είπε η μπουκάλα μπροστά στο ματέρα, δεν έχω την μπουκάλα. Μπεκάκι έψαχνε ρε, Μπεκάκι έψαχνε να βρει. Άμα είναι καρφωμένο. Φύγε μόνο από εκεί να βλέπουν τα τέτοια, τα αλάρμ πίσω, μην μπερδευτούν. Μας πάρει και μας κάνουν. Τι κουνούπια έχει, είναι δυνατόν. Βγήκανε, από γάμισέ τα εδώ πέρα είναι. Εγώ Τούμπα. Έχεις δωμάτια και τρως καλά.